Δεν έχει ξανάρθει από εδώ. Όχι. Την άλλη φορά έχει πιο μεγάλες πέτρες, μέχρι τώρα τις έχουν βγάλει. Και είναι μόνο ο καθρέφτης εκεί στο δέντρο που εξέχει, ειδικά τα μακριά. Αφού χώρεσε το δικό μου την προηγούμενη φορά, θα χώρεσε και τώρα. Δεν έχει πιο μεγάλο βράχο από κάτω, δεν έχει κάτι. Γιατί άμα πατήσει όλο μέσα πειράζει. Πού? Μέχρι την πέτρα εκεί δεξιά. Παναγιώτη, πάρ' το